τεράστιος ελέφαντας. Άγγελε μαζί! Δύο ελέφαντες. Ένας ωραίος λαγός. Για κοιτάξτε με λίγο τώρα. Μία αγελαδίτσα. Δύο αγελάδες. Δύο ελέφαντες και δύο λαγοί. Και ένα ωραίο και καλό χειράκι. Και τι άλλο, και ένα τελευταίο. Τι να βάλουμε. Το γουρουνάκι. Τώρα ζωάκια μου, γιατί είσαστε ζωάκια τώρα, δεν είσαστε παιδιά, σταματήστε να είστε παιδιά την ώρα που πάρετε τη μάσκα. Τώρα ζωάκια μου, θα ήθελα η κυρία Γιάννα να σας φέρει ένα άλλο παιχνίδι να κάνουμε. Το παιχνίδι αυτό είναι το αερόστατο. Πρέπει να κρατήσουμε όλοι από μία άκρη. Για να πιάσουμε. Όχι, όχι αυτή την άκρη. Όχι, αφήστε το, αγελαδίτσα, αφήστε το. Εδώ. Λοιπόν, λίγο πιο εκεί. Μιλάτε από εδώ. Δεν κρατάμε, προσέξτε λίγο, δεν το κρατάμε. Ναι, αγάπη μου, κοίτα εδώ. Δεν το κρατάμε μόνο από εδώ, το κρατάμε από εδώ. Από εδώ είναι η άκρη. Εντάξει. Τι θα κάνουμε με αυτό το αερόστατο. Θα ακούτε πολύ προσεκτικά εμένα και την κυρία Εύη. Θα λέμε, θα μετράμε μέχρι το 3 και μετά θα λέμε ένα όνομα ενός ζώου που βρίσκεται εδώ στην παρέα μας. Αυτό λοιπόν το ζωάκι θα πρέπει να φεύγει από τη θέση που είναι, να μπαίνει κάτω από το αερόστατο, ενώ οι άλλοι θα έχουν σηκώσει ψηλά το αερόστατο και να πηγαίνει από την απέναντι πλευρά και να πιάνει πάλι το αερόστατο από την άλλη μεριά. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα παράδειγμα, κυρία Εύη. Λοιπόν, για πείτε. 1, 2, 3, κυρία Γιάννα. Σηκώστε. Μπράβο. Ωραία, Τι δεν θα πέρασα. αφήνουμε. Το ίδιο θα κάνουμε και με εσάς. Με το 1, με το 2, με το 3 να περάσουν οι καμιλοπαδάρες. Μία. Με το 1, με το 2, με το 3 να περάσει το δελφίνι. Με το 1, με το 2, με το 3 ο γαϊδαρός μας. Με το 1, με το 2, με το 3 τα γουρουνάκια μου. Μωρουδάκια, ελάτε. Θα ανεβάσουμε με το 1, με το 2, με το 3 τα σκυλάκια μας. Σκυλάκι. Ένα, δύο, τρία, σκυλάκια. Ή το πιθηκάκι που ονομάζεται Κλεοπάτρα. 1, 2, 3, ελέφαντες. Πάμε. 3 η γατούλα. 1, 2, 3 οι μελισσούλες. 1, 2, 3 τίγρης. 1, 2, 3 λιοντάρι. 1, 2, 3 το λαγουδάκι το είπα. Όχι. Το λαγουδάκι. Το λαγουδάκι. Το λαγουδάκια. Δύο. Ποιος είναι εκεί? Η αγελάδα. Και 1, 2, 3 η ζεύρα μας. Εδώ ζεύρα. Και νομίζω τα είπαμε όλα. Είπαμε. Λοιπόν, είπαμε με το 3 θα καθίσουμε όλοι γύρω από το αερόστατό μας. Όχι κάτω, γύρω. 1, 2, 3. Το αφήνουμε κάτω, βγάζουμε τα χέρια μας, το αφήνουμε και ήρθε η ώρα να σας πούμε μια ωραία ιστορία, Σας αρέσουν τα παραμύθια? Αυτό το παραμύθι. Πιθηκάκι μου. Αυτό λοιπόν το παραμύθι, αυτή την ιστορία, τη λένε εδώ και πάρα πολλά χρόνια και αφορά εσάς, τα ζωάκια. Γιατί μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένα πανέμορφο νησί στη μέση μιας καταγάλακτης θάλασσας. Το νησί αυτό ονομάζονταν Βαλισιγκούν. Βαλισιγκούν. Σε αυτό το νησί λοιπόν ζούσε ο σοφός και δίκαιος βασιλιάς Τζέιν. Βέβαια ήταν πολύ έξυπνος, πάρα πολύ και ήταν και πολύ δίκαιος σε οτιδήποτε πρόβλημα υπήρχε. Γιατί μαζί του έμεναν
ζώα, δηλαδή ήταν οι υπήκοοι του βασιλιάτζη και όποτε είχαν πρόβλημα πήγαινε σε αυτόν και τους έκανε τη λύση. Να πούμε όμως, κυρία Γιάννα, στα ζωάκια μας εδώ, ότι τα ζώα που έμεναν στον Παλαισικούν δεν είχαν ακούσει και δεν είχαν δει ποτέ τον άνθρωπο. Δεν ήξεραν τι πλάσμα είναι αυτός. Δεν είχε πάει ποτέ έτσι στο νησί ο άνθρωπος. Εκεί δεν ζούσαν άνθρωποι, μόνο ζώα και ο βασιλιάς ζει. Ώσπου μια μέρα πιάνει μια πολύ μεγάλη καταιγίδα, μια πολύ μεγάλη τρικυμία. Τα κύματα άρχισαν να σηκώνονται πάρα πολύ ψηλά. Πάρα Χωρίς να σηκωνόμαστε, κάτω όμως. Ο αέρας ήταν τόσο δυνατός, στο τέλος μάτω έκανε ό,τι έπεσε. Η βροχή τώρα έπεφτε βαριά σαν μεγάλος και που λένε ζωάκια μου, μέσα σε αυτή την τρικυμία και την καταιγίδα ταξίδευε στη θάλασσα ένα καράβι το οποίο ήταν γεμάτο από ανθρώπους από όλο τον κόσμο που είχαν φύγει να βρουν ένα καλύτερο μέρος να ζήσουν. Και μόλις και μέσα σε αυτά τα μεγάλα κύματα στην τρικυμία, το καράβι τους βγαίνει στο νησί Βαλισικούν, το οποίο όπως σας είπα ήταν πανέμορφο, ήταν εξωτικό μέρος, είχε πάρα πολλούς καρπούς, είχε πράσινα δέντρα, πράσινα βουνά. Με το κουνάμε. Και βλέποντας ο καπετάνιος αυτό το μαγευτικό μέρος, ζωάκια μου, ακούστε τι είπε. Ρώσολοταχώς! Άρχισε να φωνάζει ο καπετάνιος στους ναύτες του και τους ζήταγε να πάνε όλοι και να κατέβουνε σε αυτό το νησί. Και τι έλεγε, κοιτάξτε πόσο τυχεροί είμαστε, κοιτάξτε που βρεθήκαμε. Πριν από λίγο φοβόμασταν όλοι για τις ζωές μας με τέτοια τρικυμία που είχε και τώρα η τύχη μας έβαλε σε αυτό εδώ το πανέμορφο νησί. Κοιτάξτε δέντρα, κοιτάξτε βλάστες, λουλούδια, καρπούς, ζώα. Δεν θα χρειαστεί να ξανακάνουμε τίποτα εμείς. Θα τρεφόμαστε από αυτό το νησί και θα βάζουμε και τα ζώα να κάνουν τις δουλειές μας. Έτσι λοιπόν πρέπει να κατέβουμε από το καράβι μας και να πάμε να πιάσουμε τα ζώα. Που λένε λοιπόν ζωάκια μου, από τύχη βρέθηκαν σε αυτό το μαγευτικό μέρος και αντί να πούνε και ευχαριστώ και να σκεφτούν λίγο ότι τους προσφέρθηκε αυτό το ωραίο νησί, άρχισαν να σκέφτονται πώς μπορούν να αρπάξουν όλα τα αγαθά, όλους τους καρπούς, να φυλακίσουν τα ζώα, να τα βάσουν να δουλεύουν. Και τι πρέπει να κάνουν, μόλις φτάσανε, πήραν όλα τα γαϊδουράκια που υπήρχαν εκεί, τα πήραν και άρχισαν να τα φορτώνουν με τα πράγματά τους, τις βαλίτσες τους, έλαβαν να σε τόσο γαϊδουράκι και δούλευε από το πρωί μέχρι το βράδυ, δούλευε σκληρά το γαϊδουράκι και μετά το έδαιναν για να μην μπορεί να φύγει. Όμως Και για τα πιο βαριά, θέλανε τους ελέφαντες που είχαν ακόμα περισσότερη δύναμη. γιατί έπρεπε να χτίσουν στάβλους, έπρεπε να χτίσουν σπίτια και τα ελεφαντάκια ήταν πολύ δυνατά και κουβαλούσαν τους κορμούς. Για να φάνε, παίρνανε τις αγελάδες και τις αρμέγανε. Παίρναν όλο το φρεπτικό τους γάλα, κάθε μέρα τις ξεζουμίζανε. Εδώ ήθελα να τις καθίστε. Μετά έπαιρναν τα ωραία και νόστιμα γουρουνάκια και αυτά τα φυλάκιζαν για να μπορέσουν να τα φάνε μετά. Έτσι όταν πήγαν. Ναι, ακριβώς. Τα βάζανε μέσα σε στάβλους σκοτεινούς, δεν έκανε ποτέ φως. Και να μην σας πω βέβαια ότι έπιαναν και όλα τα λαγουδάκια και αυτά έχουν νόστιμο κρεατάκι. Νόστιμο κρεατάκι και τα κλείνανε μέσα σε στενά κουτιά να μην μπορούν να κουνηθούν καθόλου. Ώσπου να έρθει η μέρα. Και φυσικά έπαιρναν τα άγρια και παιχνιδιάρικα ζώα, τα έκαναν σε κλουβιά για να τα βλέπουν, λέει, και να διασκεδάζουν οι άνθρωποι. Μα τι τσίρκο τα λέγανε αυτά, κάτι περίεργο. Ακούστε εκεί, πιάνανε το μαγνουδάκι σε ένα κλουβί και το βλέπανε, πληρώνανε και λεφτά, το βλέπανε από μακριά και λέγανε «Αχ, κοίτα πώς καθαρίζει την μπανάνα, κοίτα πόσο άγριος είναι δίπλος». Μπορούσε να ξεφύγει. Λοιπόν, επειδή όμως οι άνθρωποι δεν πρόλαβαν να πιάσουν όλα τα ζώα αυτά που είχαν καταφέρει και είχαν ξεφύγει προς το παρόν βέβαια, συγκεντρώθηκαν για να κάνουν συμβούλιο και να δουν τι μπορούν να κάνουν. Και έλαβε τα ζωάκια που έχετε μείνει, να δούμε να πρέπει να βρούμε λύση στο μεγάλο αυτό πρόβλημά μας. Καλέ, βλέπετε τι έχει γίνει.
πρέπει να σταματήσει αυτό το πράγμα. Το κλειδί τους, και τι να κάνουμε με το κλειδί. Να ελευθερώσουμε τα ζώα. Αλλά μετά μας ξαναπιάσουν. Ωραία, Λύση. Κάτι άλλο σκέφτηκα, λοιπόν. Υπάρχει κάποιος εδώ στο νησί που μπορεί να μου βοηθήσει, να μου δώσει πρόταση. Ποιος είναι αυτός, ξέρεις εσύ? Ποιος θα μας βοηθήσει? Ο αρχηγός μας. Ποιος είναι? Το θυμάσαι το όνομα? Παναγιώτη. Ο Βασιλιάς Βασιλιάς Τζιν θα μας βοηθήσει. Πρέπει να πάμε όλοι στο Βασιλιά Τζιν, αλλά όχι μόνο εμείς που είμαστε εδώ. Πρέπει πρώτα να ελευθερώσουμε και τα υπόλοιπα ζώα. Θα ελευθερώσουμε και τα υπόλοιπα ζώα και μετά θα πάμε να βρούμε τον Βασιλιά Τζιν να του πούμε τι μας κάνανε οι άνθρωποι. Πηγαίνετε να ελευθερώσετε τα άλλα ζώα και να τα φέρετε εδώ. Ξεπλυνώστε τα και φέρτε τα εδώ. Η συνθήκη γιατί θα μας πιάσουν οι άνθρωποι, άμα τους ξυπνήσουμε, αλλήμωνό μας. Αλλήμωνό μας, θα μας ξαναπιάσουν. Μαζευτήκαμε όλοι εδώ, σας ελευθερώσαμε. Γιατί, ακούστε τι σκεφτήκαμε. Σκεφτήκαμε ότι η μόνη λύση στο πρόβλημά μας, όλα αυτά που γίνονται τους ανθρώπους που έχουν έρθει εδώ και μας κάνουν άνω κάτω, μας δένουν, μας χτυπούν, μας δένουν, σαν να είμαστε σκλάβοι, τους πρέπει να σταματήσαμε. Αποφασίσαμε λοιπόν να πάμε και να βρούμε τον Βασιλιά Τζιν και να του πούμε τι σημαίνει και αυτός σίγουρα θα μας βρει μια λύση. Τι λέτε, θέλετε να πάμε? Ναι! Λοιπόν, θα ακολουθείτε όλοι εμένα και την κυρία Εύη που έχουμε ξαναπάει και ξέρουμε τον δρόμο και για να πάρουμε έτσι και δύναμη θα πούμε και ένα ωραίο τραγουδάκι. Βεβαίως, το ωραίο Λοιπόν, να πάρουμε δύναμη έτσι γιατί τα κοιτάμε. πάμε. Επαναλαμβάνετε. Μας έχουνε κουράσει. Μας έχουνε κουράσει. Μας έχουνε ταράσει. Μας έχουνε ταράσει. Μας δένουν, μας χτυπούν. Μας δένουν, μας χτυπούν. Χαλινάρια μας φορούν. Χαλινάρια μας φορούν. Πάμε να τα πούμε στο Βασιλιά μαζί. Πάμε! Να τα πούμε στο Λοιπόν, τόση ώρα περπατάγαμε. Ένα μολυσμένο ποτάμι μας φράζει το δρόμο. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε γιατί αυτό το ποτάμι είναι μολυσμένο. Δεν μπορούμε ούτε καν να το ακουμπήσουμε. Μην πάει κανένας και πιει από αυτό το νερό, πάει θα προστήσει. Ούτε να το ακουμπήσουμε δεν μπορούμε. Είναι και βαρύ. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο, Κατούλα, ήσυχα, για να μπορέσουμε να περάσουμε πάνω. Για πες, Εύρα. να βουτήξει το δελφίνι. Θα βουτήξει. Εσύ τι? Να πηδήξουμε από το ποτάμι. Μπορείς σαν ελέφαντα. Τι άλλο ελέφαντας, κάτι άλλο μπορεί. Κι εγώ. Κι εγώ. Ο ελέφαντας κάτι άλλο μπορεί να κάνει με τη δύναμή του, να μεταφέρει και να φτιάξει μία γέφυρα. Ωραία. Μία γέφυρα. Πολύ ωραία, γιατί έχει μια δυνατή προποσχήδα και μπορεί να κουβαλήσει τους μεγάλους κορμούς, άλλωστε αυτό κάνει σε όλη τη ζωή, φτιάχνει κοσκοτόπια. Για να έχετε τα ελέφαντες παρακαλώ, να μας φτιάξουν τη γέφυρα, να μας έρθουν κορμούς. Με πολύ προσοχή.
ανθρώπινες φωνές. Νομίζω είναι από εκεί. Από εκεί είναι, Όχι, κυρία από εκεί. Αντίνα, από εκεί. Είμαι σίγουρη. Το δάσος είναι τόσο πυκνό που δεν βλέπουμε που είναι άνθρωποι. Μόνο να τους ακούμε, αλλά χωρίς να πω. Η μάλλη φασαρία θα την εντοπίσουν. Θα δούμε που πηδάει πάνω στα δέντρα. Κάποιος που να είναι τόσο ψηλός και να τελειώσει. Καλέ, η καμιλοπάρδα. Οι μέρες θα κάνουν δεν την ακούσουνε. Καμιλοπάρδαλη. Για Όλοι κοίτα, ίσως εδώ ψηλά. είναι κάτω οι υπόλοιποι. Για καθίστε κάτω. Η καλέ καμιλοπάρδαλη. Πού είναι αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί εντός το λαιμό σου, Μαρίες. Εκεί, ωραία. Δεν θα πάω από εκεί. Από την άλλη θα πάμε. Μας έχουνε κουράσει. Μας έχουνε ταράσει. Μας θέλουν, μας χτυπούν. Χαλινάρια μας φορούν. Καλέ. Νομίζω ότι είμαστε πολύ κοντά, κάτι μου θυμίζει αυτό το μέρος. Όμως, μακάρι να είχα έτσι μια πολύ καλή μύτη, να μυρίζω πολύ καλά, για να μπορέσω να μυρίσω το βασιλιάτζι. Κάποιο ζωάκι. Ποιος μυρίζει καλά. Εσύ, μυρίζεις καλά. Τα σκυλάκια έχουν πολύ καλή μύτη. Για να Έχουμε δύο σκυλάκια. Δύο σκυλάκια. Για να μυρίσουμε τα σκυλάκια. Δύο σκυλάκια παρακαλώ μπροστά. Πίσω εμείς από τα σκυλάκια για να μας οδηγήσουν. Μυρίστε, για μυρίστε. Μυρίστε, πάτε τα την κουλουστή είναι. Ξέρεις αυτό Προς τα δω έρχονται. Εδώ είναι. Εδώ είναι, φτάσαμε νομίζω. Βέβαια, εδώ είναι. Τώρα το θυμήθηκα. Λοιπόν, με το 3 κάτω, 1, 2, 3 ζωάκια. Και ευτυχώς που είχατε το ένα το άλλο και σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάτε, βοηθήσατε το ένα το άλλο ζωάκι. Μπράβο, ζωάκια μου. Μα, είναι κόκκινο. Ο ήλιος είναι κόκκινος, γιατί? Όχι, γιατί συγκεκριμένα γωνία. Τώρα, όσο είναι καιρός να βρούμε τη λύση μας. Λοιπόν, ο βασιλιάς Τζιν δεν μπορεί τις φωνές. Όποιος θέλει να του μιλήσει θα πρέπει να σηκώνει τον μπροστινό του πόδι. Δεν έχει εμφανιστεί ακόμα. Αλλά τι λέτε να τον φωνάξουμε με το 3 μελωδικά, να το πούμε τραγουδιστά. 1, 2, 3. Βασιλιά Τζιν, βασιλιά Τζιν, βασιλιά Τζιν. Τι συμβαίνει, γιατί έχετε μαζευτεί όλοι εσείς τα ζώα εδώ μπροστά από το σπίτι μου. Βασιλιά μου, έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα. Όποιος θέλει να μου πει θα σηκώσει το μπροστινό του πόδι. Τι σας είπα πριν, το μπροστινό πόδι. Έλα, ζέμπρα. Ζέμπρα. Μας έχουν ταράξει οι άνθρωποι. Ω, μάλιστα. Άλλος άλλος. Μας βάζουν να κάνουμε μόνο εμείς τις δουλειές και μας αφήνουν και μας βάζουν σε κλουβιά για να χαίρονται μόνο εκείνοι. Και για πήγες στο βασιλιαστή σας ταΐζουνε και σας θυμούνται να σας ταΐζουν ή καμιά φορά σας ξεχνάνε. Όχι. Έλα το λιοντάρι παρακαλώ να μιλήσει. Έλα λιοντάρι. Μας έχουν ταράξει. Μας έχουν ταράξει φυσικά. Μας έχουν κάνει τη ζωή πατίνια όπως είπε ένα το ζωάκι πριν. Δυστυχώς περνάμε πάρα πολύ άσχημα. Κατεβάζουμε τα ποδαράκια μας στα μπροστινά, τα κατεβάζουμε. Λοιπόν, έχω ακούσει κάτι να σας πω την αλήθεια. Ήδη γνωρίζω, τις ξεζουμίζουν, ναι. Ήδη γνωρίζω όλα όσα συμβαίνουν στο νησί. Έχω μάθει από τα πουλιά ότι ήρθαν άνθρωποι στο νησί και φέρονται σε εσάς τα ζώα σαν να είσαστε σκλάβοι. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Αλλά για να σταματήσει θα πρέπει να πάρουμε την πιο σωστή απόφαση. Η πιο σωστή απόφαση μπορεί να πάρθει μόνο αν ακούσω και την άποψη των ανθρώπων. Άκουσα την άποψη τη δική σας, τώρα πρέπει να ακούσω και την άποψη των ανθρώπων. Μερικά από εσάς τα ζώα θα διαλέξει η κυρία Εύη πια. Θα πάτε να βρείτε, να ακούσετε τις απόψεις των ανθρώπων, να τις βρείτε και να τις φέρετε εδώ σε εμάς και θα ακούσουμε και θα δούμε αν πραγματικά έτσι είναι τα πράγματα, αν έχουν δίκιο οι άνθρωποι. Είδατε τι σας είπα, ο βασιλιάς είναι δίκαιος. Πρέπει λέει όχι μόνο εσάς να ακούσει, αλλά και τι έχουν να πούν οι άνθρωποι. Έλα τώρα, η γάτα, θέλω το λιοντάρι να έρθουν
των ανθρώπων, καλό για τον ανθρώπο, τι λένε οι άνθρωποι, γιατί βρε ζωάκια μου τα κάνουν όλα τα σε εσάς. Έτσι λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ. Θα μπορέσουμε και εμείς να καταλάβουμε γιατί τα κάνουν αυτά και να βρούμε την πιο σωστή λύση. Για να πάμε πάλι πίσω. Πάμε πάλι πίσω. Και όταν αρρωσταίνετε σας φροντίζουνε πάντα. Θέλω να κάνετε λίγο ησυχία τώρα για να ακούσουμε την άσκηση των ανθρώπων. Θέλω να φύγω, παρακαλώ πολύ, να μας φάνε. Ναι, βεβαίως θέλω να μας φάνε. Λοιπόν, με το 1, με το 2, με το 3 λίγο πίσω. Εκεί, πολύ ωραία, έχει η σιγατούλα μου. Λοιπόν, όχι τόσο πίσω, φραγαϊταράχα και μιλισουλάκι, εδώ κοντά σε εμάς. Λοιπόν, είσαστε έτοιμοι να δούμε τι έχουν να πούν οι άνθρωποι? Μπορεί να πούνε κάποια άσχημα πράγματα για μας, οπότε εσείς θα πρέπει να πείτε αν είναι αλήθεια ή ψέματα αυτά που λένε, εντάξει? Με προσοχή ακούμε. Λοιπόν, έτοιμοι? Ναι. Λέει, είναι πολύ φανερό ότι εμείς οι άνθρωποι είμαστε πιο όμορφοι από τα ζώα. Εσείς τα ζώα, μισό λεπτό δεν τελειώσα, εσείς τα ζώα έχετε περίεργα σώματα. Κάποια έχετε μεγάλους λαιμούς, κάποια έχετε μεγάλα αυτιά, γεμάτα τρίχες είσαστε και γενικώς είσαστε καρκάς. Λοιπόν, ζωάκια μου, δεν μιλάμε όλοι μαζί όμως, Θυμόσατε, βλέπω, θυμόσατε, αλλά πρέπει να απαντήσετε. Έχετε δίκιο που θυμόσατε με αυτά που ακούσατε. Αλλά πρέπει να απαντήσετε. Έχουν δίκιο σε αυτό που λένε? Θέλω να πούμε το εξής. Λένε οι άνθρωποι ότι έχετε κάποια περίεργα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, για παράδειγμα, λένε ότι κάποια ζώα έχουν πολύ μεγάλους λαιμούς. Καμιλοπάρδα, μάλλον για σήμερα θέλεις να πεις στους ανθρώπους καθιστεί όμως για ποιο λόγο έχεις μεγάλο λαιμό, το χρειάζεσαι? Ποιος λόγος δεν υπάρχει? Γιατί υπάρχει να πει Σε τι σου χρησιμεύει? γιατί τράβα να φύγει. Α, ακούσατε τι είπε η καμιλοπάρδαλη? Ναι. Α, μισό λεπτό, Βασιλιάτζη, αν δεν ηρεμήσουν τα ζώα, δεν θα συνεχίσουμε και θα τους αφήσουμε. Και εγώ νομίζω ότι θα μπω μέσα να συνεχίσω τον υπνάγο μου. Γιατί Ο τράβα να ελέφαντας φύγει. κάνει φασαρί. Λοιπόν, Έλεφαντα. η καμιλοπάρδαλη λέει ότι ναι, δεν έχει μεγάλο λαιμό, που είναι περίεργο βέβαια αυτό, αλλά το έχει για να μπορεί να τρώει από τα ψηλά δέντρα όταν τελειώνει το φαγητό κάτω, Πάρα πολύ σωστά. Και να βλέπει επίσης, και τους... βλέπει τους εχθρούς της. Λέει, κάποια ζώα έχουν πολύ μεγάλα αυτιά. Για σένα μάλλον λέει λαγουδάκι, εσύ λαγουδάκι μου, για πες στους ανθρώπους, για ποιο λόγο έχεις μεγάλα αυτιά? Γιατί το σώμα σου είναι πολύ μικρό σε σύγκριση με τα αυτιά σου, έχεις πολύ μεγάλα αυτιά. Πολύ σωστά για να ακούει, αλλά λαγουδάκι, πες στους ανθρώπους, τις κρύες νύχτες του χειμώνα, όταν κάνει πολύ κρύο, εσύ με τα αυτάκια σου τι κάνεις? Τι κάνεις? Όχι, αφού έχεις τα αυτιά σου, τι κάνεις? Το ζεσταίνουνε. Πάρα πολύ σωστά. Και λέει, ελεφαντά, λέει ότι εσείς τα ζώα έχετε, είσαστε γεμάτα, δηλαδή τρίχες. Όμως εξηγήστε στους ανθρώπους, τις τρίχες σας τις θέλετε ή όχι? Ναι. Ποιο ζωάκι θα πει γιατί τις θέλει? Εδώ η ζέμπρα. Για να είμαστε ζεστοί. Μπράβο, για να μπορέσει να είστε ζεστοί. Λοιπόν, άρα αυτό που λέει ότι έχουμε εμείς περίεργα σώματα, στην ουσία ό,τι περίεργο έχουμε πάνω στο σώμα μας το χρειαζόμαστε, το έχουμε ανάγκη για να επιβιώσουμε, εντάξει? Λοιπόν, ζωάκια, να ακούσουμε τι άλλη κατηγορία έχουν για μας οι άνθρωποι. Για να ακούσουμε με προσοχή όμως, πολύ προσοχή. Οι άνθρωποι, σαν πιο έξυπνοι από εσάς, έχουμε πιο πολλά δικαιώματα. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Είμαστε οργανωμένοι, φτιάχνουμε πόλεις, κοινωνίες και βοηθάμε. Το ελεφαντάκι μάλλον θα φύγει ή θα το αφήσουμε στους ανθρώπους. Βοηθάμε το ένα το άλλο. Λοιπόν, για να πούμε κάτι, οι άνθρωποι είναι πιο έξυπνοι από τα ζώα. Ναι, πολύ σωστά η Η ζέμπρα. αλήθεια είναι ότι είναι πιο έξυπνη. Η αλήθεια είναι ότι είναι πιο έξυπνη, αλλά αυτό τι σημαίνει? Ότι πρέπει να προσέχουν τη φύση και τα ζώα της και όχι να την καταστρέφουν. Και λέει μάλιστα ότι εμείς λέει βοηθάμε ένα τον άλλο. Γιατί εσείς ρε ζωάκια μου τόση ώρα, εσείς δεν βοηθήσατε το ένα το άλλο? Ναι. Για σκεφτείτε, ο ελέφαντας βοήθησε να φτιάξουμε γέφυρα, τα σκυλάκια βοήθησαν να βρούμε τα ίχνη του βασιλιά Τζιν κτλ. Αν δεν βοηθούσατε, αν δεν βοηθούσατε το ένα ζώο το άλλο, δεν θα καταφέρατε να φτάσετε μέχρι το βασιλιά Τζιν. Άρα αυτό που κάνουν οι άνθρωποι να βοηθάνε το ένα στον άλλο, το κάνετε κι εσείς. Για
συμπεριφορά, λέει, των ζώων είναι απαράδεκτη. Κρυβούνε πάνω στα